Φίλοι μου καλοί, καλησπέρα ξανά εδώ από την ψηφιακή φωλέα που σήμερα μάζεψε ωραία παρέα και πάλι. Έχει τον Μιχαλάκη, τον Ιμπισλίδη, θα μας παίξει κιθάρα ξανά και τον ξαδερφό μου τον Γιώργο τον Καζατζίδη που θα μας παίξει καχόν. Σήμερα ήπιαμε ένα καφέ και κοιτάξαμε πάλι μέσα στα τραγούδια. Βρήκαμε ένα ομάλ που έγραψα πέρσι στίχο και μουσική, το οποίο χρησιμοποιήσαμε μερικώς σε ένα πρόσφατο live που συμμετείχαμε και εγώ και ο Γιώργος. Είναι μεγάλη μας χαρά να τα ακούσετε, να το απολαύσετε και να μας πείτε την άποψή σας κάτω ακριβώς από το βίντεο με τα σχόλιά σας. Μάιστρος μας σήμερα ο Μιχάλης, θα ξεκινήσει να παίζει ο Μιχάλης και θα σας δώσουμε το τραγούδι. Είμαστε έτοιμοι, παιδιά? Πάμε Μιχάλη μου, πάμε. Σεργέψες ίστραταν, πολύ μου καλός ορίζος να σεργέψες ίστραταν. Άσε να σάτερ το παμού, το ματώ παμγώματα. Άσε να σάτερ το παμού, το ματώ παμγώματα. Και το Θεό μου παρακαλώ να σημαίνει και το Θεό μου παρακαλώ ας είναι μάνθαμαν και ας λεβίζω το πρωί αρμετές με τα μαν και ας λεβίζω το πρωί αρμετές με τα μαν. Σε μια ροθυμία στις γεραμπούκινα ρωτέ. Άσε μια ροθυμία στις γεραμπούκινα ρωτέ. Εσένη ψημέρα πέσε κι φόβο με κόμπουνε. Εσένη ψημέρα πέσε κι φόβο με κόμπουνε. Και το Θεό παρακαλώ να σημαίνει μάνθαμαν και το Θεό παρακαλώ να σημαίνει μάνθαμαν και ας γνεβίζω το πρωί αρμετές με τα μαν και ας γνεβίζω το πρωί αρμετές με τα μαν. Τα χίλια σφανέλωνα τον εισερδιάς για τέμενα. Τα χίλια σφανέλωνα τον εισερδιάς για τέμενα. Ένα μόντον παραδείσον του έξα για τέσσεραν. Ένα μόντον παραδείσον που έξα για τέσσεραν. Και το Θεό μου παρακαλώ να συνέβη μάνθαμαν και το Θεό μου παρακαλώ να συνέβη μάνθαμαν και ας γνεβήσω το πρωί αρμετές με τα μαν και ας γνεβήσω το πρωί αρμετές με τα μαν.
Να είστε καλά.